το κύπελο κυπελούχων Ευρώπης. Κατεβάζει ο Κουτσογιάννης. Δίνει στην περιφέρεια στο κέντρο στον Μαυροτά. Δυσμένος ανάμεσα σε δύο Ιταλούς ο Αφρουδάκης ο φουνταριστός. Μαυροτάς το σουτ. Το κόρνερ. Αφού η μπάλα χτύπησε στο χέρι του Τεμελίνη. Μεγάλες μάχες μέσα στο νερό. Η αγωνία στο αποκορύφωμά της. Να δούμε αυτή την ελληνική επίθεση, αφού φυσικά έχει ανανεωθεί και ο χρόνος των 35 δευτερολέπτων. Μαυροτάς. Θα δοκιμάσει πάλι το χέρι του από εκεί. Όχι, προτιμάει να πάει, μια και η ελληνική ομάδα προηγείται σε οργανωμένη επίθεση. Ο χρόνος κυλάει υπέρ της Βουλιαγμένης. Το σουτ, το δοκάρι δυστυχώς. Ευνοείται πάλι η Ρώμα και σε αυτή τη φάση. Παραπάνω στην άμυνα, στην επίθεση Ιταλοί, για να δούμε. Από πολύ καλή θέση ευτυχώς αστοχεί ο Άντζελο Τεμελίνη, τον βλέπουμε εδώ. Βεβαιασμένες επιλογές των Ιταλών σε αυτό το καθοριστικό τέταρτο 7 λεπτό. Κρατάνε τη Βουλιαγμένη μπροστά στο σκορ. 7-6, 3 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα για να τελειώσει αυτός ο μεγάλος τελικός. Μια μεγάλη εμφάνιση, μια ηρωική εμφάνιση από την ομάδα του Ναυτικού Ομίλου Βουλιαγμένης. Στην οποία βέβαια πρόεδρος είναι κάποιος που έχει γευτεί τη χαρά να είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Και πάλι όμως το δοκάρι, αυτά τα δοκάρια σε αυτό το τελευταίο 7 λεπτό. Ο Ζούπας, ο οποίος στέφθηκε κυπελούχος Ευρώπης με την ΑΕΚ στο μπάσκετ βέβαια το 1968 στο Κατάμε στο Παναθηναϊκό στάδιο. Γιώργο Ζούπας, ο οποίος είναι ακριβώς από κάτω μας και ζει με την... Ο Χρήστος Ζούπας, συγγνώμη. Ο Χρήστος Ζούπας, ο οποίος ζει με το δικό του τρόπο αυτό τον συναρπαστικό τελικό. Ο πρόεδρος σήμερα του Ναυτικού Ομίλου Βουλιαγμένης. 13 δευτερόλεπτα. Περνάει μπάλα στον Αφρουδάκη, μάχη του Αφρουδάκη και αποβολή. Φεύγει από τον αγώνα ο Ζίμονιτς. Δεύτερη αποβολή του Σέρβου. Παίχτη παραπάνω η Βουλιαγμένη. Τρανή ευκαιρία για να κάνει 2 τα γκολ της διαφοράς. Για να δούμε. Εδώ χρειάζεται μια σωστή επιλογή από τους παίχτες του Γιάννη Γιαννούρη. Λοράντος. Έξω η μπάλα. Σουτ. Αποκρούει ο Βεράιμο. Συνεχίζεται η ελληνική επίθεση. Για να δούμε. Κακή επιλογή από τον Λοράντο, δυστυχώς. Γυρίζουν οι Ιταλοί στον αγώνα. Στα ίσα τώρα οι δύο ομάδες. Και η μπάλα στους Ιταλούς. 2 λεπτά και 9 δευτερόλεπτα. Πολλά κρίνονται σε αυτή την προσπάθεια της ελληνικής άμυνας. Γιουστολίση με την μπάλα, μπροστά το Ψύχος. Γιουστολίση. Το σουτ, το ρέπα. Ναι. Μεγάλη απόκρουση. Ο Γιάννης Γιαννουρής ζητάει time out. Ο Γιάννης Γιαννουρής ζητάει time out. Να ακούσουμε το Γιάννη Τζούστα πολύ γρήγορα γιατί θέλουμε να ακούσουμε το Γιάννη Γιαννουρή. Απλώς θέλω να πω ότι ο Ιταλός προπονητής έκανε μια κίνηση σαν να έλεγε τέλειωσε για μας το παιχνίδι. Τίποτα άλλο. Μάλιστα, και τώρα να ακούσουμε τι θα πει στους παίκτες του ο Γιάννης Γιαννουρής με το μικρόφωνο του Παναγιώτη Περπερίδη. Θέλω να είμαστε ψύχρεμοι, προσέξτε με. Θέλω να είμαστε ψύχρεμοι. Θεό αλλάζει θέση με Αφρουδάκη, είσαι στη θέση στο σουτ. Ψύχρεμος θέλω να γυρίσουμε την μπάλα. Να έχετε καθαρό μυαλό. Τίποτα άλλο. Ο
Γιάννης Γιαννουρής ζήτησε αυτό που χρειάζεται ακριβώς τώρα από τους Έλληνες παίκτες, καθαρό μυαλό και ψυχραιμία. Εδώ πέρα πλέον παίζονται όλα στην ψυχραιμία, μια και η Βουλιαγμένη είναι από πάνω. Να ακούσουμε και την ιταλική πλευρά από τον Γιάννη Τζούστα. Στράτο, δυστυχώς δεν μπόρεσα να ακούσω πολλά πράγματα γιατί ο θόρυβος πίσω μου είναι κοφαντικός και έτσι δεν έχω να πω κάτι. Ωραία. Για να δούμε αυτή την ελληνική επίθεση. Με παίκτη παραπάνω, υπενθυμίζω, είναι η ελληνική ομάδα. Ας ελπίσουμε ότι αυτή τη φορά θα βρει τον δρόμο προς το βάθος της εστίας του Αβεράιμο. Έξω το σουτ, δυστυχώς αποκρούει ο Αβεράιμο. Υπάρχει φάουλ, ανανεώνεται ο χρόνος βέβαια μετά το σουτ που έγινε. 1 λεπτό και 23 δευτερόλεπτα. Η ελληνική ομάδα που χρειάζεται πλέον ένα γκολ για να οριστικοποιήσει το θρίαμβό της. Έχει αρκετό χρόνο η ελληνική ομάδα. Το φάουλ πάνω στον Αφρουδάκη. Μεγάλες μάχες μέσα και έξω από το νερό. Μάζης δεξιά. Κουτσογιάννης. Μάζης. Τελευταίο λεπτό αγώνα. 7-6 μπροστά η Βουλιαγμένη. Και φάουλ. Η μπάλα στους Ιταλούς. Για να δούμε τώρα. Οι Ιταλοί έχουν την ευκαιρία να ισοφαρίσουν σε αυτή τη φάση. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα τα καταφέρουν. Για να δούμε την ελληνική άμυνα, η οποία ήταν εκεί σήμερα και λίγο Λοράντο. Ο Μπέλετεκ κάνει φάουλ που σφυρίζεται ευτυχώς από τους διαιτητές. 35 δευτερόλεπτα ακόμη, 30 στη διάθεση της ελληνικής ομάδας. Τώρα χρειάζεται απλά ψυχραιμία. Η ελληνική ομάδα ένα βήμα πριν την κατάκτηση του κυπέλου Ευρώπης. Προσπάθησε να κερδίσει ο Τζιουστολίση. Αντικανονικά όμως το φάουλ σφυρίζεται από τους διαιτητές. Λάγια. Και τώρα η μπάλα στα 4 σημεία της πισίνας. Φάουλ. Ζητάει την μπάλα ο διαιτητής από τον Κουτσογιάννη. Παρατηρήσεις στα 2 πεντάρια του αγώνα. Ή μάλλον όχι, σταματάει τον αγώνα γιατί λύθηκε το σκουφάκι του Γιώργου Μαυρωτά, του αρχηγού της Βουλιαγμένης, που ας ελπίσουμε ότι σε λίγο θα σηκώσει ψηλά το κύπελο Ευρώπης. Βλέπετε τι γίνεται μέσα στο νερό. 15 δευτερόλεπτα. Πάλι σφύριγμα. 14 δευτερόλεπτα αγωνίας. Η Βουλιαγμένη γράφει ιστορία για τον ελληνικό πόλο. Το ελληνικό πόλο που βρίσκει επιτέλους στον δρόμο του. 9 δευτερόλεπτα. Και ναι, 6, φεύγει ο Μαυροτάς, τελειώνει ο χρόνος, η Βουλιαγμένη είναι κυπελούχος Ευρώπης, είναι μια μεγάλη επιτυχία για το ελληνικό πόλο, είναι μια μεγάλη επιτυχία για τον ελληνικό αθλητισμό. Η Βουλιαγμένη κερδίζει την μεγάλη κυπελούχο Ευρώπης και κυπελούχο Ιταλίας, την Racing, την Ρώμα. Τη Ρώμα των μεγάλων αστέρων, των δισεκατομμυρίων, γιατί πρέπει να το πούμε αυτό, ενώ ουσιαστικά είναι οι μη επαγγελματίες οι Έλληνες παίκτες. Το ιταλικό πόλο είναι αμυγός επαγγελματικό και η Βουλιαγμένη με παιδιά που ο μέσος όρος ηλικίας τους είναι γύρω στα 21 χρόνια, καταφέρνει να φτάσει στο κορυφαίο σκαλί της Ευρώπης γράφοντας ιστορία. Παραλυρούν οι φίλοι της Βουλιαγμένης και οι Έλληνες φίλαθλοι που ήταν συγκλονιστικοί σήμερα. Ο Γιάννης Γιαννουρής κατά τα εθιμικά μέσα στο νερό. Μετά από επιτυχία ομάδα στο πόλο, ο coach πέφτει στο νερό και πανηγυρίζει μαζί με τους παίκτες στο κέντρο της πισίνας ο Γιάννης Γιαννουρής. Ο Γιαννουρής, ο άνθρωπος της Βουλιαγμένης, το παιδί της Βουλιαγμένης, ο Μπέμπης των Μπέμπιδων. Αποθέωση για τους νικητές. 7-6 το τελικό σκορ και σε συνδυασμό με το 9-9 του πρώτου αγώνα η ομάδα του Ναυτικού Ομίλου Βουλιαγμένης κατακτά το κύπελο κυπελούχων ομάδων Ευρώπης. Κάτι το οποίο δεν μπορούσε να διανοηθεί η ελληνική ομάδα πριν από 3-4 χρόνια, παρόντων Ιταλών, Κροατών, Ισπανών, Σέρβων και σαμπάνιες, και τα φλάσσα στράφτουν να απαθανατήσουν
αυτά τα παιδιά που μετά την ηρωική τους προσπάθεια, μετά από αυτή την εντυπωσιακή πορεία, η ομάδα του Ναυτικού Όμιλου Βουλιαγμένης παίρνει αίτητη το κύπελο. Σε λίγο ο Γιώργος Μαυροτάς θα το σηκώσει ψηλά μέσα σε αυτό το Ολυμπιακό κολυμβητήριο, το οποίο σύστηκε από τις εκδηλώσεις περίπου 6.000 θεατών που ήταν δίπλα στην Βουλιαγμένη, αλλά τη Βουλιαγμένη την οποία συνόδευαν οι ευχές όλων των Ελλήνων φιλάθλων. Όλοι με τα ρούχα στο νερό, νηστεύσαντες και μη, συμμετέχουν σε αυτό το πανηγύρι. Το πανηγύρι του ελληνικού αθλητισμού, το πανηγύρι του ελληνικού πόλο. Να ακούσουμε τον Παναγιώτη Περπερίδη. Κύριε Γιαννουρή, αυτή είναι η μεγαλύτερη επιτυχία του ελληνικού πόλο. Κοιτάξτε, σε σωματιακό επίπεδο αναμφισβήτητα. Είναι πραγματικά ένας άθλος αυτό που κατάφεραν τα παιδιά της Βουλιαγμένης. Ήταν πολύ όμορφο, πέρα από το ότι κερδίσαμε, να δούμε αυτό το θαυμάσιο κολυμβητήριο να γεμίζει και να είμαστε αυτοί οι πρώτοι που θα κάνει τόσους Έλληνες περήφανους και για την πατρίδα μας και για την ομάδα μας και για το κολυμβητήριό μας. Οι Ιταλοί χρησιμοποίησαν αρκετά μέσα για να πάρουν αυτό το τελικό. Μερικά ίσως να ήταν και πλάγια. Τι έχετε να πείτε, τελικά τα καταφέρατε? Κοιτάξτε, δεν με νοιάζει τι έκαναν οι Ιταλοί. Ήταν αυτό που είπα από την πρώτη μέρα στα παιδιά. Οι Έλληνες εμείς διδάξαμε τον πολιτισμό, κατακτήσαμε κάποτε τους Ρωμαίους με το μυαλό, με την ψυχή και όχι με τη δύναμη και με άλλες μεθόδους. Δεν ξέρω αν αυτό φαίνεται λίγο τραβηγμένο, αλλά σε τέτοιες στιγμές κάπως έτσι νιώθουμε, γιατί πέρα τον εαυτό μας, την ομάδα μας και τον κόσμο, μην ξεχνάμε ότι κάθε επιτυχία του ελληνικού αθλητισμού μας σηκώνει λίγο πιο ψηλά, είτε είναι με την άρση βαρών, είτε είναι με το στίβο, είτε είναι με το μπάσκετ, είτε είναι με το windsurf. Είμαι σίγουρος ότι ο ελληνικός αθλητισμός θα πηγαίνει όλο και καλύτερα, γιατί οι Έλληνες απέδειξαν ότι τον αγαπούν. Με 2-3 λέξεις, ποια ήταν τα κλειδιά της σημερινής πολύ μεγάλης επιτυχίας? Το κλειδί ήταν ένα, ότι κερδίσαμε. Δεν μ' αρέσει να κάνω το μετάχριστο προφήτη. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να μιλήσετε με τα ίδια τα παιδιά. Αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Σε λίγο ο Γιώργος Μαυροτάς θα σηκώσει στον αέρα το κύπελο κυπελούχων Ευρώπης. Η απονομή θα αρχίσει σε λίγο. Βλέπω τον Γιάννη Τζούστα να έχει δίπλα του τον πρόεδρο του Ναυτικού Όμιλου Βουλιαγμένης, τον Χρήστο Ζούπα. Μια μεγάλη μορφή του ελληνικού αθλητισμού, αλλά θα προτιμήσουμε, Γιάννη, να πούμε μετά τα λόγια. Τώρα να μιλήσει η εικόνα που χρόνια και χρόνια περίμενε η ελληνική υδατοσφαίριση, δηλαδή την εικόνα του Μαυροτά να σηκώνει ψηλά το κύπελο κυπελούχων Ευρώπης. Μετά. Τώρα την απονομή. Την απονομή τώρα. Και ο εθνικός μας ύμνος προς τιμήν των 13 παλικαριών του Γιάννη Γιαννουρή. Ανάμεσα στους τριαντοκτές και ο πρόεδρος της Κολυμβητικής Ομοσπονδίας Δημήτρης Διαθεσόπουλος. Τώρα δεν ξέρω πώς μπορεί να βρει διάδρομο η κάμερα της ΕΤΕΝΑ για να δείξει την απονομή. Από ό,τι βλέπουμε, να εδώ ο Κροάτης delegate του αγώνα, ο Πολύς Μάτοσιτς, θα παραδώσει σε λίγο το κύπελο κυπελούχων Ευρώπης στα χέρια του Γιώργου Μαυροτά. Δίπλα του και ο πρόεδρος της ΕΚΟΠ, ο Δημήτρης Διαθεσόπουλος. Γιώργος Μαυροτάς, ο πολίστας πλέον οριστικά με τις μεγαλύτερες περγαμηνές από οποιονδήποτε πολίστα για το κύπελο κυπέλούχων Ευρώπης, επίσημα πλέον και με σφραγίδα στη Βουλιαγμένη, στο ελληνικό πόλο. Ο Γιώργος Μαυροτάς με συμμετοχές σε 4 Ολυμπιακούς αγώνες και έχει φιλοδοξία, βέβαια, και γιατί όχι, να είναι παρόν και στο Σίδνεϊ σαν αρχηγός της ελληνικής ομάδας.